Τελευταίος και πολύ σύντομος κύκλος αυτής της κουβέντας. Από το στούντιο κάτω, ο κύριος Νίκος Μπον, που είναι ιδιοκτήτης αλυσίδας καταστημάτων και κάνει και εξαγωγές, θέλει να κάνει ένα ερώτημα στον κύριο Βορίδη. Θέλω να τον δούμε λοιπόν για να ακούσουμε, κύριε Βορίδη, να ακούσετε το ερώτημα το οποίο θέλει να σας κάνει. Κύριε Μπον, σας ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν υπάρχει εικόνα, δεν βλέπουμε. Εμείς σας βλέπουμε και σας ακούμε κανονικά. Έχουμε καθυστέρηση σε πολλά, έχουμε καθυστέρηση και στην εικόνα εδώ πέρα. Να είστε καλά, καλησπέρα σας. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να τοποθετηθώ. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις ήμασταν μέχρι το 2008 οι στυλοβάτες της ελληνικής οικονομίας. Από το 2008 και μέχρι σήμερα, με χάρη στις εξαιρετικές κυβερνήσεις Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας, ήμασταν οι όμηροι. Φτάσαμε λοιπόν τώρα να είμαστε η πάση θυσία. Το ερώτημά μου που θέλω να κάνω στον κύριο Βορίδη είναι το εξής. Πρώτα απ' όλα, έχετε μια νέα μέρα στη Νέα Δημοκρατία. Έχετε μια μέρα η οποία θα αλλάξει αρχηγό. Η νοοτροπία θα αλλάξει. Θα ζητήσετε συγγνώμη, κύριε Βορίδη, στο λαό γιατί έχετε προκαλέσει. Θα απαιτήσετε από εμάς τη λογοτομή και πάμε παρακάτω. Τη συγκάλυψη από ένα κάλπικο δημοψήφισμα προκειμένου να συγκαλυφθούν το τι έχει γίνει στο παρελθόν. Κάλπικο πάντως δεν προκύπτει, γιατί είχαμε όλοι επιφυλάξεις για το πώς σε μια εβδομάδα μπορεί να γίνει δημοψήφισμα. Μπορεί ο καθένας να συμφωνεί ή να διαφωνεί, αλλά οφείλουμε να αναγνωρίσουμε. Όχι στο αποτέλεσμα. Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε την αρτιότητα στη διαδικασία. Όχι στο αποτέλεσμα. Νομίζω το πολιτικό σύστημα νομίζει. Κρίνεται το ερώτημα, καταλαβαίνω. Ναι. Όχι, νομίζει ότι μας ρώτησε και εμείς τους κάνουμε να πιστεύουν ότι τους αφήνουμε να έχουν ασυλία μέσα από αυτά που θα φέρουν αύριο μεθαύριο. Το ερώτημα λοιπόν, θα αλλάξετε νοοτροπία, κύριε Βορίδη. Θα έρθετε κοντά στο λαό. Θα καταλάβετε ότι έχετε πολύ μεγάλη ευθύνη για ό,τι έχετε προκαλέσει. Ή θα κρυφτείτε πίσω από την ανετοιμότητα, όχι ενεντιμότητα, ανετοιμότητα του ΣΥΡΙΖΑ. Για μας τον απλό λαό, νιώθουμε ότι φύγαμε από τους ανέντιμους στους ανέτοιμους. Για σας. Βαριά κουβέντα, από τους ανέντιμους στους ανέτοιμους. Δεν ξέρω, κατηγορεί για ανετοιμότητα, ο κύριος Βον κατηγορείται για ανετοιμότητα κάποιου συγκεκριμένα ή τι. Δεν ξέρω την ανετοιμότητα. Όχι, από παρθενογέννηση έγινε όλη αυτή η κατάχρηση. Όλο αυτό το έλλειμμα. Το ανετοιμότητα νομίζω ότι το πείσει, όχι ποινικά, στις πολιτικές θέσεις. Θέλω να το διευκρινίσω και να καταλάβω. Κύριε Βορίδη, στους ανθρώπους που δεν έχουν την τηλεοπτική εμπειρία, να αναγνωρίσουμε και το θυμικό. Μα δεν με πειράζει, δεν έφυγε. Πολιτική ανεντιμότητα λέει και λέει αυτό που λένε πολλοί. Ότι η Νέα Δημοκρατία άλλα πρέσβευε και άλλα έκανε πράξη. Απλώς θέλω να διευκρινίσουμε για να μπορέσω να απαντήσω. Βοηθάω εγώ. Εννοώ την πραγματικότητα από το Ζάπιο σε ό,τι πράξατε. Αυτό εννοώ. Ωραία. Αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε, είναι προφανές ότι όλο αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουμε αναγκαστεί όλοι να χειριστούμε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Αν θέλετε να μιλήσουμε για το πού πάει αυτή η υπόθεση, είναι μια συζήτηση νομίζω που έχει γίνει εκτενώς. Εγώ δεν έχω καμιά αντίρρηση να την ξανακάνουμε, αλλά θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι οι παθογένειες του ελληνικού πολιτικού συστήματος αλλά και των δημόσιων οικονομικών πάνε πάρα πολύ καιρό πίσω. Η Νέα Δημοκρατία προφανώς έχει μέρος της ευθύνης. Ελπίζω ότι δεν τις καταλογίζετε για τις παθογένειες αυτές το σύνολο της ευθύνης, καθώς αυτές, ξαναλέω, είναι μια ολόκληρη πολιτική διαδρομή. Εκεί που ενδεχομένως δεν ξέρω αν διαφωνούμε, μπορεί να διαφωνούμε, μπορεί να μην διαφωνούμε. Δεν διαφωνούμε, απλά τις διονύσατε. Εκεί που ενδεχομένως. Ακούστε κάτι. Εκεί που ενδεχομένως διαφωνούμε, δεν ξέρω, ξαναλέω. Μπορεί να διαφωνούμε, μπορεί να μην διαφωνούμε. Εγώ διαφωνώ αν κάποιος καταλογίζει τέτοιου είδους ευθύνη στην τελευταία διετία. Γιατί η τελευταία διετία ανέλαβε να κάνει πράγματα που αφορούσαν στις μικρές επιχειρήσεις, που αφορούσαν στον τρόπο λειτουργίας του οικονομικού περιβάλλοντος. Δύσκολα πράγματα, γιατί θα μου επιτρέψετε να σας πω, επενδύσεις σε μια χώρα που έχει 7,5% έλλειμματα δεν γίνονται. Επομένως πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό. Επενδύσεις σε μια χώρα με ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο καταρρέει δεν γίνονται. Άλλο σας ρώτησε πάντως. Άρα πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό. Κύριε Βορίδη, με ρώτησε, ξέρω ότι με ρώτησε. Με ρώτησε για την ασυνέπεια της ιδεολογικής σας γραμμής. Όχι. Επαναλαμβάνω. Η Νέα Δημοκρατία, εκείνο το οποίο έκανε είναι ένα. Ζάπιο στην πραγματικότητα, κύριε Βορίδη. Ξαναλέω. Σωστά. Αλλά από εκεί και πέρα, εκείνο το οποίο οφείλω να επισημάνω για αυτό το οποίο λέτε πραγματικότητα, ήταν ότι αυτή η πραγματικότητα, παρότι αναγνωρίζω ότι ήταν σκληρότατη για τις επιχειρήσεις, πρέπει και εσείς να αναγνωρίσετε ότι στο τέλος ορίμασε, έφερνε αποτελέσματα
βελτίωνε τις συνθήκες, βελτίωνε το οικονομικό κλίμα. Είχαμε μπει σε μια πορεία. Μέσα από μια τραχύτατη διαδικασία. Στην οποία όμως διορθωνόντουσαν ουσιαστικά προβλήματα με πάρα πολύ επιθετικό τρόπο. Πάρα πολύ γρήγορα. Με μεγάλο φόρτο μεταρρυθμίσεων. Τόσο που κατά τη γνώμη μου μπορεί και να μην μπορούσε να τον αφομοιώσει η αγορά και η ελληνική κοινωνία. Αλλά όμως πάρα πολύ γρήγορα γινόντουσαν προσπάθειες που έφερναν τελικά αποτέλεσμα. Εγώ αυτό θέλω να αναγνωρίσω. Αν το αναγνωρίζετε αυτό στα τελευταία 2-2,5 χρόνια, αναγνωρίζετε στην πραγματικότητα ποιος ήταν ο καλός δρόμος. Κύριε Μπον, ευχαριστώ.